Για όσους το χάσατε χτες, ο Υπουργός Μπαλατσινός, μπασκεμπολίστας, ιατρός, μπερουκίνης, όλα μαζί, βγήκε στο True Canal χτες να μιλήσει ότι είμαστε προετοιμασμένοι για τις πλημμύρες και πριν εμφανιστεί ο Μπαλατσινός είχε βγει ο πρώην βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και δημοσιογράφος Παπαδημητρίου, ο οποίος αναφέρθηκε στον Μπαλατσινό ως μπασκεμπολίστα υπουργό. Αυτό ενόχλησε τον Μπαλατσινό, θα κάνουμε λίγο κουσκούς, και βγήκε στο True Canal και πριν αρχίσει να μιλάει για τα μέτρα, για τις πλημμύρες, για τα ποτάμια που έλεξε, ότι καλό είναι να προσέχουν λίγο τα λόγια τους. Έτσι. Αυτό που έχασα κι εγώ και βγήκε μετά ο Μπάμπης και το ανέφερε είναι ότι μέσα στο Tour Canal, στα αποδυτήρια, συναντηθήκανε και πήγαν να τις παίξουνε, τον απείλησε. Δεν ξέρω μου κάτι, μήπως και εγώ πρέπει να προσέχω τα λόγια μου, μήπως απειλήσει και εμένα. Θα πάμε να δούμε τι είπε ο Μπάμπης, να γυρίσουμε μετά να δούμε λίγο ακρίβεια, γιατί έριξε δύο τεράστια πρόστιμα ο υπουργός στις πολυεθνικές και έσκησε καλσόν, έτσι, 350% πάνω. Διαφορά τιμών Ελλάδα-Ιρλανδία στα απορριπαντικά, έτσι. Μην μπλένετε τα ρούχα σας, βρωμιάριδες. Και θα κλείσω, για να μην λέμε μόνο τα άσχημα, έτσι, μπορείτε να πανηγυρίσετε. Παγκόσμια πρωτοτυπία και πρωτιά για αυτή την κυβέρνηση, έτσι, έχουμε γίνει παγκόσμια είδηση και ευρωπαϊκή με τις παρακολουθήσεις και με το Predator, έτσι. Μπράβο στη Νέα Δημοκρατία. Για να ξεκινήσουμε με όσα ανέφερε ο Μπάμπης. Έρχεται απευθείας από την απέναντι μεριά του στούντιο που καθότανε ο Βασίλης Κικίλιας, κατευθείαν πάνω μου και αρχίζει να μου μιλάει με ένα τόνο αυταρχικό, επιθετικό, λέγοντάς μου για παράδειγμα «Δεν σου επιτρέπω να σχολιάζεις και να κρίνεις αθλητές και μπασκετμπολίστες», στο οποίο του λέω... Κάτσε ρε, περίμενε, εκεί δεν υπάρχει ασφάλεια. Το Tour Canal δεν έχει μπράβους μέσα. Ο υπουργός δεν έχει αστυνομία εκεί να του πει «Ε, πού πας ρε, τι κάνεις, κάτσε, όπα». Τι έπαθες Βασίλη, γνωριζόμαστε τόσα χρόνια. Δεν είπα κάτι, αν είπα όμως κάτι το οποίο παρεξηγήθηκε, πες μου το να το διορθώσω. Προφανώς και δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Συνέχισε δε λέγοντας ότι είσαι ένα τίποτα, είσαι ένας, πώς το είπε να δεις... Ρε, μήπως κάνει αυτοκριτική. Ο Μπαλατσινός και το παρεξήγησε ο Μπάμπης. Αποτυχημένος, δεν θυμάμαι κάτι, ήθελε να πει για το βουλευτή Λύκη. Ναι. Μετά είπε ότι είμαι ένας απαράδεκτος δημοσιογράφος. Τέλος πάντων, του λέω πολλά λες, άντε μην μπεις παρακάτω. Παρενέβηκε ο Δημήτρης Οικονόμου και οι άλλοι συνάδελφοι που ήταν εκεί. Άντε παιδιά, αφήστε τα, πάτε έξω. Φύγε. Φεύγω. Πάτε να τις παίξετε έξω. Εδώ είναι στούντιο. Εδώ ας πούμε δημοσιογραφία. Ο Αρίκος που ήταν. Την ώρα που έφευγα. Επαναλαμβάνει όλη αυτή την υβριστική συμπεριφορά όρθιος και πάνω μου, δύο μέτρα άντρας, έτσι, μπασκετμπολίστας, φοβερός στην άμυνα. Έρχεται πάνω μου, με αποτέλεσμα ο Δημήτρης Οικονόμου, να κινηθεί από εκεί που καθόταν και να έρθει δίπλα για να μπει ανάμεσά μας. Γιατί φοβήθηκε ο άνθρωπος ότι θα γίνει κάτι. Χτυπήσει, δηλαδή αυτό. Ήταν αδύ. Άκουρε, από τα νεύρα του σηκώθηκε η τρίχα από την περούκα, ρε. Μπάμιου, παράδειγμα να φύγει. Δεν ξέρω τι πήγε να κάνει. Δεν ξέρω τι πήγε να κάνει. Εγώ πάντως το δέχτηκα σαν μια επίθεση η οποία θα μπορούσε κάλλιστα αν εγώ έκανα το οτιδήποτε. Έτσι, αν δεν κράταγα την ψυχραιμία μου και δεν ήταν και όλοι αυτοί, γιατί μιλάμε, ήταν 15-20 άτομα μπροστά. Δημοσιογράφοι, τεχνικοί, καμεραμέν, οι πάντες όλοι. Ρε, ένας δεν μπορούσε να τραβήξει βίντεο. Ένας, με ένα κινητό κάτι. Αισθάθηκα τον κίνδυνο, ένιωσα αυτή τη βία. Όμως, μήπως τον μπασκετμπολίστας υπουργός είναι προσβλητικό, μήπως το χρησιμοποίησες προσβλητικά. Όχι καθόλου. Αν ήθελα να τον προσβάλλω. Εγώ γράφω κάθε μέρα, μιλάω πολύ συχνά. Αν ήθελα να προσβάλλω τον Βασίλη Κικίλια, είχα πάρα πολλές ευκαιρίες να το κάνω και να το κάνω και με τρόπο. Και να το κάνω και με τρόπο ο οποίος θα τον πόναγε. Το έκανε σε μένα. Αν σε μένα τολμάει να κάνει αυτά, σε έναν άλλον άνθρωπο, έναν υπάλληλο. Φαντάσου τώρα, έτσι, που είναι και οι δύο στο ίδιο κόμμα, έτσι. Βουλευτής ο ένας, βουλευτής ο άλλος, έτσι, του κόμματος. Συνοδοιπόροι, σύντροφοι, έτσι. Ο Μαρέβας τι κάνει, πού είναι, αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα γιατί έχει δυνατό μέσον
Ο Μπαλατσινός. Θα τον πόναγε. Το έκανε σε μένα. Αν σε μένα τολμάει να κάνει αυτά, σε έναν άλλον άνθρωπο, έναν υπάλληλο, έναν άλλο πολίτη, ο υπουργός προστασίας του πολίτη, πώς συμπεριφέρεται? Είναι λογικό να έχει ακόμη αυτό τον τίτλο του προστασίας του πολίτη, κατά τη δική μου γνώμη? Πολιτικής προστασίας. Το τελευταίο ήταν πολύ σημαντικό, έτσι, πολύ βαρύ, έτσι. Αν συμπεριφέρεται έτσι σε πολιτικό, φαντάσου πώς θα συμπεριφερθεί σε απλό πολίτη, έτσι. Και είναι και υπουργός προστασίας του πολίτη. Θα μου πεις, για τις άλλες δουλειές δεν θα τις κάνει αυτός, θα στείλει κανέναν άλλον. Αυτά τα τρομερά στο Tour Canal, δεν ξέρω άμα θα βγει η Αρίκος να σχολιάσει τι έγινε, θα το περάσουνε αβαβά, να μην πάρει έκταση το θέμα. Πάμε λίγο και στην ακρίβεια, όπου ο Σκρέκας έριξε πρόστιμα βαριά σε δύο πολυεθνικές. Για να ακούσουμε στο Μέγκας, όχι, στην Ετένα είναι. Γυρίζεται για ένα πρόστιμο μετά από 3 χρόνια, κατά τη διάρκεια των οποίων η ακρίβεια, η εσχροκέρδη έχει πνίξει συνολικά την ελληνική οικονομία και θα πανηγυρίσουμε για ένα πρόστιμο. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού δημοσιοποίησε τις προηγούμενες ημέρες έρευνα σύμφωνα με την οποία στη χώρα μας τα απορρυπαντικά πληρώνονται συν 351% πολυεθνικών εταιριών. Αν κάνει 1 ευρώ έξω, εδώ κάνει 3,5, έτσι. Το έχουν βρει το κόλπο οι πολυεθνικές, σου λέει, να σου πω κάτι. Στην Ελλάδα, στην Πανανία, έχουμε μεγαλύτερο κέρδος. Δύο πολυεθνικών συγκεκριμένων. Νομίζω μία από τις δύο είναι αυτή που αφαιρεί το πρόστιμο τώρα. Σε σύγκριση με την Ιρλανδία, μία άλλη χώρα. Όπως στην ίδια έρευνα προκύπτουν διαφορές σε σύγκριση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες στο βρεφικό γάλα, στο γιαούρτι, ύψους 40 και 50% συν η χώρα μας. Κράτος, μπανανία, έτσι, και όλες τις πολυεθνικές, σούπερ μάρκετ και όλους αυτούς έχουμε 84 υπαλλήλους να τους ελέγχουν, έτσι, όλη την Ελλάδα. Τι να προλάβουν για αυτοί. Κλείνοντας, ένα μπράβο στην κυβέρνηση, έχουμε γίνει βούκινο και Ευρώπη και παγκόσμια. Πάμε να δούμε τελευταίες εξελίξεις, να δούμε ποιος στενός φίλος του Μαρέβα παρακολουθούσε τους υπόλοιπους. Σημερινό δημοσίευμα αναφέρει ότι τα SMS παγίδα εμφανίζονται να εστάλησαν από το κινητό υψηλόβαθμου κυβερνητικού στελέχους. Το θέμα παίρνει διαστάσεις και στην Ευρώπη, καθώς ξένα μέσα μιλούν για ελληνικό Watergate, ενώ η Λεσουάρ του Βελγίου κάνει λόγο για ένα από τα πιο σημαντικά σκάνδαλα υποκλοπών που έχει βιώσει μια ευρωπαϊκή δημοκρατία. Μορφή χιονοστιβάδα. Ποια ευρωπαϊκή δημοκρατία? Μπανανία. Μπανάν. Welcome. Μορφή χιονοστιβάδα. Μας παίρνουν οι αποκαλύψεις για το σκάνδαλο των υποκλοπών που παρουσιάστηκαν στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα από τον Βασίλη Λαμπρόπουλο. Σύμφωνα με τον δημοσιογράφο του Βήματος και των Νέων, ο τηλεφωνικός αριθμός που χρησιμοποιήθηκε ως αποστολέας των μολυσμένων SMS με το κακόβουλο λογισμικό Predator φέρεται να ανήκει σε πολιτικό πρόσωπο με σημαντική παρουσία. Τα μηνύματα στάλθηκαν σε 11 στόχους, κυρίως πολιτικούς, αλλά και μία δικαστική λειτουργό, ως απάντηση σε ευχές για ονομαστική εορτή. Κάποιος θα μπορούσε με τη μαζική αποστολή μηνυμάτων να αλλοιώνει τα στοιχεία του αποστολέα και να υπάρχει ένας αριθμός κατά το δοκούν. Αυτός που κάνει την πλασματική αυτή ενέργεια, στέλνει εν ονόματι κάποιου τα SMS, πώς γνωρίζει ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει πάρει τις ευχές από τα συγκεκριμένα πρόσωπα? Την ίδια ώρα, σύμφωνα με την εφημερίδα των συντακτών, τα SMS παγίδα που εστάλησαν στις 26 Ιανουαρίου του 2021 φέρονται να εμφανίζουν ως αποστολέα τον Γρηγόρη Δημητριάδη. Σύμφωνα με την εφημερίδα, ανάμεσα στα 11 πρόσωπα που έλαβαν τα μολυσμένα μηνύματα. Ακούστηκε το όνομα, μάλιστα. Στα κινητά τους φέρονται να είναι οι Δημήτρης Αβραμόπουλος, Γιώργος Πατούλης, Σπύρος Καρανικόλας, Νίκος Παπαθανάσης, αλλά και η εισαγγελέας της ΕΙΠ Βασιλική Βλάχου και ο τότε αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας Μιχάλης Καραμαλάκης. Σκληρά λόγια χρησιμοποιεί και η βελγική Λεσουάρ σε άρθρο της με τίτλο Predator Files. Αυτά τα SMS ρίχνουν νερό στο μήλο του ελληνικού Watergate. Η εφημερίδα μιλά για μηνύματα που έστειλε ένας αριθμός, ο οποίος μιμείται αυτόν του ανιψίου του Πρωθυπουργού, μιας προσωπικότητας που, όπως γράφει η Λεσουάρ, έχει ήδη υπονομευτεί με σκανδάλο Η έρευνα είναι σε εξέλιξη, έτσι. Να δούμε τι αποτέλεσμα θα βγάλει. Καλά, ξέρουμε. Φαντάσου τώρα, έτσι, οι Ευρωπαίοι πολιτικοί πώς αισθάνονται που συναντιούνται, όταν συναντιούνται με το Μαρέβα, Αυτά από την Πανανία της Ευρώπης.